Καμιά φορά κάνουμε βόλτα και με το φίλο μου τον Χασάν, τον γιατρό μου, τον ποιητή Χασάν, έναν άνθρωπο ανοιχτόμυαλο, και μ' αρέσουν αυτοί οι άνθρωποι, πραγματικά πολίτες του κόσμου, που μπορείς να συναντήσεις τη ζεστασιά, έστω και με ένα φίλο τέτοιο, να αισθάνεσαι ότι ακουμπάς την οικουμένη. Η Κομοτηνή για μένα είναι από την παιδική μου ηλικία μέχρι σήμερα, που ξεκινάει από την οδό Λαβυρίνθου. Μιλάμε για οδό Λαβυρίνθου που πραγματικά είναι λαβυρίνθος και δεν είναι μύθος. Αν μπείτε στην γειτονιά μου, πολύ φοβάμαι αν δεν την γνωρίζετε θα χαθείτε. Δεξιά και αριστερά, αδιέξοδοι, θα κάνετε πάρα πολλές ώρες για να βγείτε. Αν θέλετε να σας πάω λίγο στη δεκαετία του 60, να σας περιγράψω τα παιδικά μου χρόνια. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα. Υπήρχαν ποδήλατα, μοτοποδήλατα, γκαϊντορόκαρα. Ξεκίνησα το δημοτικό στην οδό Μήνωος. Εκεί ήταν το μειονοτικό δημοτικό σχολείο. Η διδασκαλία ήταν δίγλωση. Σε αυτό το σχολείο μαθαίναμε μισά ελληνικά, μισά τουρκικά. Ουσιαστικά τίποτα. Διαβάζαμε και το Κουράνιο στα αραβικά και κάποιες προσευχές πάλι στην ίδια γλώσσα. Και μάλιστα απ' έξω, χωρίς να καταλαβαίνουμε την ουσία, την έννοια. Μόλις τέλειωσα το δημοτικό, προχώρησα τις σπουδές μου στο γυμνάσιο στο Λύκειο, το οποίο και αυτό μειονοτικό. Αυτό το σχολείο άνοιξε τις πύλες 2 Δεκεμβρίου 1952. Ονομαζόταν στην αρχή Τζαλάλ Μπαϊάρ. Μετά αυτό άλλαξε ονομασία και όπως βλέπετε τώρα έγινε μειονοτικό. Μετά ξεκινήσαν οι σπουδές μου στην Τουρκία. 6 χρόνια έλειψα από αυτή την όμορφη Κομοτηνή. Σπούδασα ιατρική στην Τουρκία για να αναγνωρίσω το πτυχίο μου με κάποιους άλλους δεκαριά επιστήμονες. Ξεκινήσαμε έναν αγώνα, το οποίο κράτησε 4-5 χρόνια. Αυτός ο αγώνας δεν ήταν ένας απλός αγώνας, ακολουθήσαμε και την δικαστική οδό. Κάναμε προσφυγή στο Συμβούλιο Επικρατείας. Όταν είδαμε τα σκούρα, αναγκαστήκαμε, κάναμε εδώ σε αυτό το χώρο 21 μέρες απεργία πείνας. Μας συμπαραστάθηκε όχι μόνο ο ντόπιος ο κόσμος, ήρθαν συμπαραστάτες από όλη την Ελλάδα, ακόμα από Λάρισα, από Θεσσαλονίκη. Διαβάσαν στις εφημερίδες και ήρθαν, μας συμπαρασταθήκανε. Με έναν καλό δίκαιο αγώνα και με την συμπαράσταση του κόσμου, πετύχαμε.